έστω ράβδος που κινείται με σταθερή ταχύτητα κάθετα στις δυναμικές γραμμές ομογενούς μαγνητικού πεδίου. Τα ελεύθερα ηλεκτρόνια της ράβδου κινούνται και αυτά με την ίδια ταχύτητα κάθετα στις δυναμικές γραμμές του πεδίου. Ο κανόνας των 3 δακτύλων του δεξιού χεριού εφαρμόζεται ως εξής. Ο δείκτης μας δείχνει την κατεύθυνση του μαγνητικού πεδίου, κατακόρυφα με φορά προς τα κάτω. Ο αντίχειρας μας δείχνει την κατεύθυνση αντίθετη της ταχύτητας, αφού μιλάμε για αρνητικά φορτισμένο σωματίδιο. Τότε ο μέσος θα μας δείξει την κατεύθυνση της δύναμης Lorentz που δέχονται τα ελεύθερα ηλεκτρόνια. Η δύναμη αυτή προκαλεί την κίνηση των ελεύθερων ηλεκτρονιών προς το άκρο λάμδα της ράβδου. Έτσι δημιουργείται συσσόρευση αρνητικού φορτίου στο άκρο λάμδα και πλεόνασμα θετικού φορτίου στο άκρο κάπα.